βιβλίο. Ο Απρίλιος είναι ο μήνας του βιβλίου. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι μαζί μας ο Γιάννης ο Μακριτάκης, ο οποίος δική του απόφαση ήταν να καθίσουμε εδώ και νομίζω ότι είχε δίκιο. Τουλάχιστον αυτά τα λίγα λεπτά ή δευτερόλεπτα που είμαστε εδώ, αισθάνομαι καλύτερα γιατί είμαστε πιο κοντά και είναι πιο οικείο το περιβάλλον και πιο ζεστό το κλίμα. Σε μένα μπορεί να είναι περιττό που είπα. Θα ξεκινήσουμε κανονικά και πριν πω κάποια πράγματα για το συγγραφέα, για το τιμόμενο πρόσωπο που έχουμε τη χαρά και την τιμή, όπως είπα και πριν, να βρίσκεται εδώ, θα καλέσω για ένα σύντομο χαιρετισμό στο βήμα την κυρία Σοφία Χριστάκη, μέλος του Εθνικού Συμβουλίου και συντονίστρια της Λέσχης Ανάγνωσης της Βιβλιοθήκης. Και νομίζω ότι και εσείς από εδώ θα κάνετε το χαιρετισμό. Εννοείται. Καλησπέρα σας και από μένα, κύριε εκπρόσωπε της Μητρόπολης, κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι. Ο Απρίλιος πράγματι είναι ο μήνας του βιβλίου. 2 Απριλίου είναι η μέρα του παιδικού βιβλίου, 23 Απριλίου είναι η Παγκόσμια μέρα του βιβλίου. Σήμερα μάλιστα και επομένως η Δημόσια Βιβλιοθήκη γιορτάζει. Σήμερα ιδιαίτερα, που είναι και πρωταπηλιά, είπαμε κι εμείς να ασχοληθούμε με ένα ψέμα. Ένα πανάρχιο ψέμα, όπως η τέχνη. Ένα ψέμα όμως που μας βοηθάει να ανακαλύψουμε την αλήθεια. Όπως επιτυχώς έχει λεχθεί. Η τέχνη λοιπόν, η τέχνη του λόγου, στο επίκεντρο σήμερα και με την ευτυχή συγκυρία να έχουμε κοντά μας ένα συγγραφέα με πλούσια και ιδιαίτερη λογοτεχνική παραγωγή, που μας κέρδισε το ενδιαφέρον από την πρώτη κοφή του έργου του. Αναφέρομαι στη Λέσχη Ανάγνωσης Ενηλίκων της Δημόσιας Βιβλιοθήκης και η πρώτη μορφή του έργου ήταν η δεξιά τσέπη του Ράσου. Μας άρεσε πάρα πολύ το βιβλίο βέβαια και ενώ θα λέγαμε ότι μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση ότι το αφήγημα αυτό δεν είχε έντονη δράση. Ωστόσο, είχε καταφέρει ο συγγραφέας να μας συγκινήσει ιδιαίτερα και να μας ταξιδέψει στον κόσμο του με μεγάλη τρυφερότητα και ευαισθησία. Τι είναι αυτό που μας βοήθευσε? Η φύση στο έργο του, οι άνθρωποι απλοί, οι πρωταγωνιστές των ιστοριών του, η ματιά που διεισδύει σε βάθος τα πράγματα, η ευρύτητα της θεματολογίας του, η εφάνταστη τίτλοι και άλλα πολλά. Όλα αυτά λοιπόν μας προκάλεσαν έντονο το ενδιαφέρον. Ακολούθησαν κι άλλες αναγνώσεις και περιμένουμε να κάνουμε τη συζήτηση για αυτές μαζί του, όπως το κοινό περιμένει. Καλωσορίζω λοιπόν εκ μέρους της Δημόσιας Βιβλιοθήκης και της Λέσχης Ανάγνωσης τον συγγραφέα μας Γιάννη Μακριτάκη και είμαστε πολύ χαρούμενοι που μας περιέλαβε στην περιοδία του και θα μας γνωρίσει ο ίδιος στον λογοτεχνικό του κόσμο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στην ομάδα της Βιβλιοθήκης που άρτια συνεργαζόμαστε πάντα. Ευχαριστίες επίσης και στον Λάμπρο Αναγνωστόπουλο, δημοσιογράφο και συγγραφέα που με χαρά δέχτηκε να κάνει το συντονισμό της εκδήλωσης. Φυσικά ευχαριστίες και στον εκδοτικό οίκο Εστία, όπως και στο βιβλιοπωλείο Περαμή που υποστηρίζουν την εκδήλωση. Και προπάντων, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ και υποστηρίζετε τις δράσεις μας. Άκουσα την κυρία Χριστάκη που σας ευχαριστούμε καταρχάς. Έκανε ειδική αναφορά στη δεξιά τσέπη του Ράσου σε αυτά που είπατε. Βέβαια, είναι γνωστό ότι ο Γιάννης έχει πλούσια εργογραφία. Ωστόσο, σε προσωπικό επίπεδο, αν θυμάμαι καλά, ήταν και το πρώτο ή το δεύτερο τουλάχιστον λογοτεχνικό βιβλίο. Είναι και το βιβλίο που με καθόρισε και εμένα, με στιγμάτισε όσον αφορά στο έργο του και γενικότερα, γιατί ήταν από τα πρώτα λογοτεχνικά βιβλία που διάβασα. Έλεγα στον ίδιο και νωρίτερα ότι ο τίτλος μπορεί να είναι ήταν κάπως προβοκατόρικος, δηλαδή σε μια περίοδο που το σκάνδαλο του Παπαδοπεδίου, για παράδειγμα, δεν είναι στην επικαιρότητα. Πήρα το βιβλίο περιμένοντας να διαβάσω κάτι τέτοιο. Ήταν κάτι τελώς διαφορετικό και έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο και στα αναγνώσματα που είχα στη συνέχεια, όχι μόνο του Γιάννη γενικότερα.
Οπότε τον ευχαριστώ και γι' αυτό, γιατί τον θεωρώ σαν πνευματικό πατέρα, αν μπορώ να το πω. Οπότε είναι ιδιαίτερη η χαρά σήμερα. Δεν είμαστε όμως εδώ για να μιλήσω εγώ. Θα σας διαβάσω ένα βιογραφικό του Γιάννη. Νομίζω για κάποιους μπορεί να είναι περιττό, αλλά χρειάζεται, μπορεί να υπάρχουν κάποιοι που δεν γνωρίζουν ακριβώς το έργο και την πορεία του συγγραφέα και αμέσως ο λόγος θα περάσει στον ίδιο. Λοιπόν, ο Γιάννης Μακρυτάκης γεννήθηκε στη Χίο και σπούδασε μαθηματικά. Το 1997 ίδρυσε το Κέντρο Χιακών Μελετών Πελληναίων. Έχει εκδώσει ιστορικές αφηγήσεις, μυθιστορήματα και νουβέλες. Ανάμεσες δενικές, οι σειρματένοι ξεσειρματένοι όλοι, χιώτες πρόσφυγες και στρατιώτες στη Μέση Ανατολή. Είναι βεβαίως η δεξιά τσέπη του Ράσου που είπαμε νωρίτερα, Ήλιος με δόντια, Λαγού Μαλλί, η Άλωση της Κωνσταντίας, το Ζουμί του Πετινού, του Θεού το Μάτι, Αντί Στεφάνου, που είναι μυθιστορήματα και νουβέλες. Είναι το Όλα για καλό, οι Βάρδιες των Πουλιών, 1,5 δευτερόλεπτο φως, τα Πόνερα της Σοφίας και τελευταίο, αυτές τις μέρες εκδόθηκε Γιάννη, είναι η Υποπόταμη Συντροφιάς, όλα από την εστία, τα βιβλία υπάρχουν κιόλας εδώ. Είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι οι βιβλία του έχουν διασκευαστεί και για το θέατρο και για το κινηματογράφο με ιδιαίτερη επιτυχία, θα έλεγα, και είχα την τιμή να δω τους σειρματένους και σειρματένους στην Αθήνα, μια συγκλονιστική παράσταση. Πάμε λοιπόν να ξετυλίξουμε το κουβάρι αυτού του ανθρώπου και συγγραφέα, ο οποίος συνήθως συστήνεται ως συγγραφέας και φυσικός καλλιεργητής. Σωστά. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Την δημόσια εδώ τη βιβλιοθήκη, την κυρία Χριστάκη, εσάς που είστε όλοι και με τιμάτε με την παρουσία σας. Νομίζω δεν κάνω περιοδίες, γιατί τα τελευταία 4-5 χρόνια είχα τελείως μείνει στο χωράφι και στα μαστιχόδοντα και στους κήπους, αλλά τώρα πεθύμισα λίγο να πω στον κόσμο, ξαναβγήκα και έτυχε πολύ ωραία συγκυρία εδώ που μιλήσαμε διαδικτυακά με τη λέσχη ανάγνωσης και είπα έχω να πάω στη Λάρισα 20 χρόνια, οπότε ας πάω. Είναι μια πόλη που από τότε που είχα να έρθω μέχρι σήμερα έχει αλλαγή προς το καλύτερο και αυτό είναι σπάνιο. Χαίρομαι. Επίσης, μου έκανε εντύπωση που είδα έναν ιερωμένο και μπήκε μέσα για αυτό εδώ και μου συστήθηκε και χαιρέτησε. Το όνομά σας, Πατήρ Γεώργιος, ναι. Εκπρόσωπος του Μητροπολίτη, λέω, δεν έχει ξαναπεί. Να έχω την εκκλησία από κάτω από το ακροατήριο. Μετά κατάλαβα, ο Μητροπολίτης ρώτησα πώς λέγεται ο Δεσπότης, λέει Ιερώνυμος. Λέω, γιατί το σκυλάκι στη δεξιά του φράζου είναι Ρόνι. Ο Ρόνι είναι συνονόματος ο Δεσπότης, οπότε γι' αυτό σας έστειλε. Το βιβλίο αυτό, η δεξιά τσέπη του Ράσου, είναι και η αφορμή με την οποία η Λέσχη με κάλεσε, γιατί αυτό είχατε διαβάσει. Άσχετα που μετά μου είπαν ότι κάποια τη Λέσχη διάβασα και κάποια άλλα, θα συζητήσουμε ό,τι έχετε να μου πείτε πάνω στα βιβλία, ευχαρίστως. Εγώ θα μπορούσα έτσι στην αρχή να σας πω δύο λόγια για το πώς έφτασα ως εδώ, αυτό που ήρθα τώρα να σας παρουσιάζω, ξεκίνησε, ας πούμε, πριν από 25 χρόνια, τελείως χωρίς σχέδιο και χωρίς κάποια επιθυμία, ούτε είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα γράψω ποτέ κάτι, θα γράψω κάποια βιβλία. Δεν είχε περάσει το μυαλό μου ποτέ. Διότι πάντα από παιδί που ήμουν στοιχείο έζησα, με μικρασιάτες, έτσι, παππούδες, στοιχείο γάζωσα στην πόλη και ήμουν ένα παιδί όπως τα παιδιά της επαρχίας, το δεκαετίες 70-80, που δεν είχαμε το μυαλό μας καθόλου στα βιβλία, ιδίως τα καλοκαίρια. Πάει
το είχαμε στο μυαλό μας σε όλα τα άλλα είδη των βιβλίων. Όταν πηγαίναμε στο σχολείο, διαβάζαμε μόνο αποσπάσματα από έργα ανθρώπων που είχαν φύγει από τη ζωή. Οπότε προσωπικά μεγάλωσα με την πεποίθηση ότι οι συγγραφείς είναι νεκροί. Και αυτό με ακολουθούσε, γιατί δεν είχα ασχοληθεί με συγγραφείς, με μυθοπτεχνία, με βιβλία. Με ακολουθούσε μέχρι μεγάλη ηλικία. Κάποια στιγμή γνώρισα κάποιους ανθρώπους, σπούδασα μαθηματικά, επέστρεψα στο νησί, δούλεψα κάνα 2 χρόνια ως μαθηματικός σε φροντιστήρια και μετά έκατσα να σκεφτώ τι θέλω να κάνω στη ζωή μου, γιατί αυτό δεν με ικανοποιούσε. Εκεί γύρω στα 27, νομίζω οι άνθρωποι αρχίζουν και λένε αυτό που σπούδασα τώρα μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει. Να κάνω όλη τη ζωή αυτό ή δεν θα το κάνω. Είναι μια άλλη ηλικία καμπής εκεί. Οπότε σε αυτή την ηλικία πήρα την απόφαση να τα παρατήσω αυτά που σπούδασα και να κάνω αυτό που μ' άρεσε. Γιατί τι μ' άρεσε, έκατσα και αφουγκράστηκα λίγο τον εαυτό μου, είδα τις ανάγκες μου και είδα ότι μου άρεσε να κάνω κάτι το οποίο κατόπιν μετά από χρόνια το μπόρεσα να το ορίσω. Νομίζω ότι δεν πιάνει το τηλέφωνο, είναι απόγευμα. Δεν πειράζει. Και εγώ το κρατάω έτσι, άμα είναι καινούργιο το τηλέφωνο, δεν ξέρεις από πού χτυπάει. Λοιπόν, και τότε σκέφτηκα ότι ήθελα να κάνω στο νησί έτσι μελέτες, έρευνες, να γυρίσω στα χωριά, να πάω με το φωτάκι, να ηχογραφώ ανθρώπους, να μου λένε ιστορίες της ζωής τους, να βγάζω φωτογραφίες. Αυτό κατόπιν, μετά από χρόνια, έμαθα ότι όταν άνοιξαν οι σχολές στην Ελλάδα, οι ειδικές αυτές σχολές, τη δεκαετία του 2000, ότι λέγεται κοινωνική ανθρωπολογία. Τότε που ξεκίνησα, δεν το ήξερα ότι είναι αυτό. Και άρχισα να μαθαίνω έτσι το νησί και τις ζωές των ανθρώπων, να ακούω ιστορίες, να γράφω και άρχισα να εκδίδω ένα περιοδικό, το περιοδικό Πελληναίων. Ήρθε ένας κύριος προηγουμένως, Κούντος, δημοσιογράφος, είχαμε γνωριστεί λέει το 2000. Είχαμε γνωριστεί το 2004, θα μας τα πει εκείνος μετά, μας τα πεις. Ωραία, λόγω του περιοδικού. Πολύ ωραίες συναντήσεις αυτές, μετά από τόσα χρόνια. Όταν λοιπόν ασχολήθηκα με το περιοδικό, μετά από λίγο άρχισα να έχω την ανάγκη να μάθω και τον τόπο μου πιο πολύ από αυτόν τον τόπο που ζούσα. Ήθελα να ξέρω τι συνέβαινε σε αυτόν τον τόπο πριν ζήσω εγώ. Οπότε πήγαινα στη δημόσια βιβλιοθήκη της Χίου, που είναι όπως είναι εδώ ο Κούμας, είναι Κοραής, ήταν και σύγχρονη αυτή νομίζω. Και ο Κοραής ήταν λίγο πιο μεγάλος από τον Κούμα, αλλά υπήρχε νομίζω άλλη βιοεκτίμηση μεταξύ τους. Σπάνιο για ανθρώπους των γραμμάτων. Και πήγαινα στην βιβλιοθήκη του Κοραή λοιπόν και αποβελτίωνα εφημερίδες της εποχής 1912 και μετά. Το 1912 ηχείως ενσωματώθηκε στον ελληνικό κράτος. Βρήκα τις εφημερίδες της πρώτης περίοδου της νεοελληνικής Χίου και πήγα μέχρι το 1940 για 8 χρόνια περίπου κάθε μέρα πήγαινα στην βιβλιοθήκη του Κοραή και διάβαζα αντέγραφα ουσιαστικά σε ένα υπολογιστή τις ειδήσεις και επιλεγμένη αρθρογραφία από τις εφημερίδες για να μελετώ την κατάσταση στο νησί της περίοδου. Τελικά αυτή η εργασία αποδείχθηκε πολύ σπουδαία για μένα, μου πρόσφερε πάρα πολλά. Η βιβλιοθήκη στοιχείο έκλεινε 2 ώρα το μεσημέρι, είχα πει στη διευθύντρια να με αφήσει να κοιμάμαι μέσα, αλλά δεν μ' άφησε, αλλά μου έκανε κάτι άλλο, που εδώ η κυρία διευθύντρια καταλαβαίνει πόσο σπουδαίο είναι, μου έδινε τους τόμους των παλιών εφημερίδων να τους παίρνω στο σπίτι να μπορώ να δουλεύω και γιατί κατάλαβε ότι μ' αρέσει, ότι δεν διαδέχει κανένα κίνδυνο και έτσι Διέκρινε ίσως ότι από τον τόπο της
για τον τόπο της θα βγει... Ναι. Τώρα επανασύστηκα εγώ, επειδή τώρα είναι διευθύντρια και είδα την διευθύντρια, τότε ήταν διευθυντή στοιχείο. Αλλά ήταν διευθύντρια, δεν πειράζει. Τώρα η γλώσσα μας είναι συμπεριληπτική πια. Οπότε, όπως το λένε, αποδεκτήωσα 11.500 φύλλα τοπικών εφημερίδων, 12 με 40, και όλο αυτό το υλικό, μαζί με το υλικό των αφηγήσεων που είχα μαζέψει πάρα πολλούς ανθρώπους, πάρα πολλούς, μου δώσαν την πρώτη ύλη για άλλη βιβλία. Τα οποία βγήκαν μόνα τους. Γιατί εγώ δεν είχα κανένα στόχο να βγάλω βιβλία. Ούτε τίποτε, ούτε δεν το ξέρω ότι γίνεται. Και μέσα από αυτή την εργασία που έγινε για την ψυχή μου ουσιαστικά, ξεπήδησαν, επειδή όσο πλημμυρίζει και γεμίζεις, θες να δώσεις. Γιατί άμα δεν δώσεις, θα πάθεις κάτι. Άμα έχεις και ένα χαρακτήρος, ας πούμε, ενθουσιασμό αφήγησης, οθείσαι να γράψεις. Μοιραία, αναγκαστικά, δεν τέλος. Και εγώ τον έχω αυτόν τον ενθουσιασμό. Αυτός είναι ο πρωτογενής και βασικός, το πρωτογενές, ας πούμε, εφόδιο για να γράψει κάποιος, πρέπει να είναι ενθουσιώδης για να πηγείται αυτά που ζει. Η κυρία Χριστάκη, ας πούμε, θα μπορούσε να γράψει. Αλλά είναι συμπέριλογος, δεν γράφει. Μόνο με οπότε η ανθρωπολογία, ας πούμε, και η μελέτη στα αρχεία μου δώσανε ένα τεράστιο υλικό. Έτσι έκανα ένα έργο που λέγεται «Συρματένοι σε συρματένοι, όλοι οι χιώτες πρόσφυγες και στρατιώτες στη Μέση Ανατολή», πάνω σε μία πτυχή της νεοελληνικής ιστορίας που είναι τελείως άγνωστη στο ευρύ κοινό, γιατί δεν ξέρει πολλοί κόσμος στην σημερινή κοινωνία ότι το 1941-1942 τα νησιά, σχεδόν όλοι οι κάτοικοι των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, αλλά και από Αθήνα και από αέρια και από άλλες περιοχές της Ελλάδας, της Θεσσαλίας, φύγανε πρόσφυγες στη Μέση Ανατολή. Όπως έρχονται από τη Συρία, τώρα οι πρόσφυγες στο Χαλέπι και από τη Στοιχείο και ζουν σε καταβλισμούς, έτσι ακριβώς συνέβη το 1941, πήγαν οι χιώτες στο Χαλέπι, στις πηγές του Μωυσέου, στην Κύπρο, στα χωριά της Κύπρου, φτάσαμε μέχρι το Βελγικό Κονγκό και την Αβυσσινία και οι περισσότεροι άνδρες κατετάγησαν στον ελληνικό στρατό Μέση Ανατολής και πολέμησαν στο Ελαλαμέν και σε όλες τις μάχες στις αγορές Αφρικής. Πήραν μέρος στα κινήματα του ελληνικού στρατού, αεροπορίας, ναυτικού και κλείστηκαν στα σύρματα από ως κομμουνιστές αριστεροί από τους Εγγλέζους στο Δεκαμερές στην Ασμάρα για 3 χρόνια και το 1946 με Liberty ανδρομένα από τους Εγγλέζους επέστρεψαν στην πατρίδα οι πρόσφυγες και οι συρματένοι και οι ξεσυρματένοι και τα γυναικόπαιδα και αυτοί που ήταν μέσα στα στρατοπέδα συγκέντρωσης. Αυτό είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο, το οποίο είναι παντελώς άγνωστο ακόμα. Ένας καθηγητής, Ιάκωβος Μιχαηλίδης, που είναι στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και ασχολείται με την νεοελληνική ιστορία, έγραψε ένα βιβλίο, τα παιδιά του Οδυσσέα, νομίζω το λένε, το 2013 το εξέδωσε και γράφει στον πρόλογο του ότι δεν ήξερε τίποτα γι' αυτό. Τυχαία έμαθε σε μια επίσκεψη του στα αρχεία της Κύπρου που πήγε να βρει φακέλους για το προσφυγικό του 1922 και έπεσε πάνω στο προσφυγικό του 1942 και λέει τι είναι αυτό. Και έμαθε τυχαία ότι οι χιώτες, οι καριώτες, οι σαμιώτες, οι λέσβοι και πολλοί ακόμα άνθρωποι ήταν πρόσφυγες στην Κύπρο. Εγώ έπεσα πάνω, είχα την τύχη, την ευτυχία μέσα στις μελέτες τις αρχικές που έκανα να πέσω πάνω σε τέτοιους ανθρώπους στοιχείο. Ξεκίνησα το 1997 να καταγράφω. Οι άνθρωποι αυτοί είχαν γυρίσει το 1946 από τη Μέση Ανατολή, δηλαδή 50 χρόνια μετά. Άρχισαν να μου λένε τις ιστορίες τους. Κατέγραψα πολλούς ανθρώπους μέχρι το 2006
2004 και το 2005 έκανα αυτό την έκδοση. Και μετά έκανα μια άλλη έκδοση που λέγεται 10.516 μέρες, ιστορία της Μερινικής Χίου, η οποία ήταν βασισμένη πάνω στην αποδεκτείωση των εφημερίδων, που σας είπα προηγουμένως, ένα ιστορικό αφήγημα για το νησί τα χρόνια 1912-1940, και αυτά ήταν η πρώτη βάση που είδα το όνομά μου γραμμένο πάνω σε ένα αντικείμενο που είχε το σχήμα βιβλίου και θα μπορούσε να πει κανείς ότι συνέγραψα κάτι. Από εκεί και ύστερα, όλη αυτή η πληροφορία και τα συναισθήματα που είχα εισπράξει, γιατί όταν κάνεις έρευνα αρχείου παίρνεις πληροφορία, αλλά όταν καταγράφεις ανθρώπους παίρνεις το συναίσθημα. Σου μιλάνε τα μάτια τους, οι κινήσεις τους, οι γκριμάσεις τους. Όλο αυτό με οδήγησε, χωρίς να το περιμένω, χωρίς να το ξέρω, χωρίς να το αντιληφθώ, με οδήγησε στη λογοτεχνία. Και ήταν συνδυασμός, και θα σας πω γιατί από την έρευνα στις εφημερίδες της εποχής που σας είπα, είχα ανακαλύψει ένα φωνικό που έγινε το 1915, όπου ο Γιώργης ο Πέτικας, ένας ερωτευμένος με μια κοπελιά στην Βόρεια Χίο, σκότωσε τον αντίζηλό του για τα μάτια της κοπέλας και μετά τον κυνήγησαν στα βουνά, τα πέθανε στα βουνά, ήταν η εποχή του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, είχαν αποκλείσει οι Άγγλοι το Αιγαίο, ο Βενιζέλος είχε στείλει κριτικούς χωροφύλακες παντού σε όλη την Ελλάδα και στοιχείο κυνηγούσαν τα αποσπάσματα των χωροφυλάκων, τον Πέτικα, γινόταν αψημαχίες και μάχες στα βουνά κτλ. Ήταν μια ιστορία αυτός ο άνθρωπος που πήρε διαστάσεις στο στόμα του λαού, ως θρύλος. Και αυτό το κατάλαβα όταν πηγαίνοντας με έναν γέροντα σε ένα βουνό για να μου δείξει κάποια τροποντίμια, ακούσαμε ένα πυροβολισμό και ο γέροντας τρόμαξε και βλέπουμε ένα νέο παιδί που κατέβαινε από το βουνό με ένα όπλο στον ακινητικό και του λέει ο γέροντας, ρε Πέτικα να σπασοχόγιαστες. Και λέω, τι το Πέτικα, πώς, Πέτικα το λέει όχι. Λέω, γιατί τον είπες Πέτικα, λέει, γιατί είναι Τζαναμπέτης. Και λέω, 100 χρόνια μετά μας στέκεται ακόμα το όνομα του και με έβαλε σε μια ήτρη για να το ψάξω. Και έκανα μια έρευνα πάνω στον Πέτικα. Και έγραψα το βιβλίο του ανάμεσα στην ελληνική τώρα, γιατί το έγραψα αυτό το βιβλίο. Το βιβλίο το έγραψα γιατί επειδή είχα μια παρέα ανθρώπων, ανάμεσα τους ήταν ένας δικηγόρος που ενδιαφερόταν πολύ για την ιστορία του Πέτικα. Αν τον συνέλαβαν, αν τον πήκαζαν, αν τον απέτευσε, και με ρωτούσε συνέχεια τι ανακάλυψα, τι βρήκα. Και ήταν και μια παρέα διαφόρων ανθρώπων που ασχολιόντουσαν να μάθουν. Και τους μάζευα κάθε Παρασκευή βράδυ σε ένα μπαρ και πίναμε και τους έλεγα τι είχα μάθει όλη τη βδομάδα. Σε συνέχεια. Ναι, κάναμε. Και κάποτε όμως έλειπε άλλος, αλλά μετά ερχόταν, μου λέει ξαναπέστα και τα λοιπά, με κούρασα. Λέω θα τα γράψω, θα τα γράψω. Και τα έγραψα και τους τα έδωσα. Και όταν τους τα έδωσα, μου λένε αυτό είναι λογοτεχνία. Δεν είναι κάτι σαν αυτά που γράφουμε τώρα, που γράφει στο περιοδικό άρθρα, ούτε τα βιβλία με μαρτυρίες και τέτοια ιστορικά. Είναι λογοτεχνία. Να το στείλει κάποιος στην Αθήνα να το εκδώσω. Και αυτοί μου βάλανε την ιδέα. Πήγα σε ένα βιβλιοπωλείο στο νησί, βρήκα κάποια βιβλία, άνοιξα μέσα είδα τις διευθύνσεις των εκδοτικών οίκων και έκανα 4 φακέλους, κοιτάστηκα και άρχισα να τρώω απόρριψη. Μπαμ, και εδώ. Αλλά μετά από 6 μήνες, που το είχα ξεχάσει πέρα τελείως, με πέραν τηλέφωνο από την εστία και μου είπαν ότι θέλω να το δώσουμε. Και αυτό ήταν για μένα πολύ χαρμόσυνο γεγονός. Ήταν ένα ιστορικό εκδοτικό ούτως ή άλλως. Ναι, αυτό πιστεύω. Εγώ νομίζω ότι μου κάνει πλάκα. Εν τω μεταξύ, αν σας πω, θα γελάσετε. Και εδώ επαρχία είναι, ξέρετε, τις επαρχίες κάνουν μια σχέση το μεσημέρι, έτσι δεν είναι μαζί από τους
τους Αθηναίους που πάνε και... Οι Αθηναίοι παίρνουν τηλέφωνο 2 με 5. Και ένα μεσημέρι κοιμόμουν και χτυπάει το σταθερό τηλέφωνο, ευτυχώς είχε αναγνώριση. Βλέπω Αθηναϊκός και με σηκώνω, λέει, από την αιστεία του βιβλίου σας μας άρεσε το εκτός. Τρελάθηκα. Πότε θα έρθετε στην Αθήνα να υπογράψουμε συμβόλαιο, λέω θα έρθω την άλλη εβδομάδα, θα το υπογράψουμε. Ωραία. Κλείνει το τηλέφωνο, αρχίζουν όλοι στέλνουν μηνύματα σε όλους τους φίλους αυτούς που σας είχα πει. Αλλά πήρε η φόρα και στέλνει σε άλλους. Και λέω, ελάτε στο μπαρ την Πέμπτη, να σας πειράσω. Πήρα και το μπαρ, λέω θα κάνει μια μεγάλη θαπάθα σαγκρία και εδώ και να τους πειράσω, γιατί το βιβλίο μου το εκδώσεις και κτλ. Και φεύγω από το σπίτι να πάω μια βόλτα να το χωνέψω. Και έχω απομακρυνθεί από το σπίτι κάνα 2 χιλιόμετρα και μου καθόνεται η ιδέα ότι το είδα στο δείπνο μου. Και έχω πάει πλάκα, λέω, θα γίνει το βεζίνο των σκυλιών. Και έτσι έγινε. Έχει μια ιστορία λοιπόν παρασκηνιακή αυτό η γραφική μου ιδιότητα. Και τέλος πάντων. Αυτό που θα μπορούσε να γίνει ιστορία μόνης, μόνης ως ιστορία για ένα βιβλίο. Είναι ιδέες, να μας κάνει. Αυτό είναι πνευματικό που τέχνη. Και εντάξει, βγήκε το Αναμνηστικές και άρχισαν να κυκλοφορώ μετά στη Γύρο και άλλα και αλλού και άρχισαν να έρχονται και άνθρωποι στη Γύρο, να περπατάνε τα βουνά και να μου λένε διάφορα. Και λέω, ρε παιδιά, εγώ γράφω 10 χρόνια πράγματα και τώρα έγραψα ένα παραμύθι σαν κήξη. Τόσα χρόνια, τόσα πράγματα. Αλλά οι άνθρωποι θέλανε να διαβάσουν αυτές τις ιστορίες. Και λέω, αφού σας αρέσει, μου αρέσει και εμένα, θα δω αν μπορώ να γράψω ένα βιβλίο. Γιατί ό,τι έγραψα μέχρι τώρα δεν το έγραψα από και μόνο του. Ο φίλος μου, ο Αποστολάκης, ο Χαΐνης, που συμφωνούμε σε πολλά, μου λέει ότι ο καλλιτέχνης είναι το μέσο. Τον διαλέγει το σύμπαν για να εκφραστεί. Δεν είναι δικά μας. Το πιστεύω. Δεν είναι δικά μας. Γιατί τώρα κοιτάω διάφορα βιβλία με αφορμές ανθρώπους που να με λες. Εσείς διαβάζετε τώρα ένα βιβλίο το οποίο εγώ το βάζω πριν από 15 χρόνια, που να το θυμάμαι. Πρέπει να ρίχνω μια ματιά. Και το διαβάζω και λέω δεν το έγραψα εγώ. Ναι, δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή δεν το ξαναγράφεις σίγουρα, δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Είναι προϊόν μιας χαοτικής διαδικασίας και δυναμικής της στιγμής, του χρόνου, του χώρου, της ψυχής που, να, οι παπάδες το ονομάζουν Θεό, οι άλλοι το ονομάζουν σύμπαν, εγώ το ονομάζω χάος, μαθηματικός, χάος, θεωρία του χάους, φύση. Και ο Όμηρος χρειάζεται η μούσα. Η μούσα, ναι. Είναι όλα αυτά ένα. Άλλοι το ονομάζουν τύχη. Όλα αυτά είναι ένα. Η φύση δικιά μου και ο Θεός των χριστιανών είναι το ίδιο. Είμαι ένθεος, δεν είμαι άθεος. Και βαθιά ένθεος είμαι και έχω ζήσει και πολύ την Εκκλησία από μικρό παιδί και φαίνεται μέσα στη Εκκλησία και εκφράζω. Άσχετα ότι έχω αποστασιοποιηθεί για διάφορους λόγους από άλλα, σέβομαι την θρησκεία, σέβομαι την Εκκλησία, μ' αρέσει πάρα πολύ η Βυζαντινή ψαλμή. Προχθές πήρα την μάνα μου, την πήγα στους πρώτους χαιρετισμούς σε ένα μοναστήρι και συγκινούν από αυτά. Άσχετα που δεν είμαι κοντά στην Εκκλησία ως άνθρωπος. Και λοιπόν, όταν αποφάσισα ότι θα θέσω τον εαυτό μου σε δοκιμασία να δω αν μπορώ να γράψω ένα βιβλίο το οποίο εξ αρχής θα το έχω αποφασίσει ότι θα επιτρευμένα, δηλαδή θα γράψω ένα βιβλίο. Πώς το λένε, ποτέ δεν το είχα πει. Και λέω ότι τι θα έκανες άμα ήσουν να κάνεις ζωγράφος ή γλύπτης, θα πήγαινες σε ένα μέρος που σε εμπνέει και θα το ζούσες και αυτό το μέρος για να το αποτυπώσεις. Το ίδιο θα κάνεις και τώρα. Μάλλον κάπως έτσι πρέπει να λειτουργεί. Οπότε σκέφτηκα και τι με βοηθεύει, τι με συναρπάζει, τι με εμπνέει. Ήταν πάντα ένα μοναστήρι που έστεκε στην άκρη ενός βράχου βόρεια της πόλης της Χίου, το οποίο εδώ πήγαινα γιατί ήταν ένα παιδάκι και διάβαζα, μαθητής και διάβαζα τις Πανελλήνιες κατά τα πέφκα, τη φυσική, εκεί τη διάβασα. Είχε και έναν μοναχό αυτό το μοναστήρι,
συνείδη Παναγία Νυχτιδιώτησα, θα πάω εκεί να ζήσω λίγο την περιοχή, να δω τι μπορώ να κάνω. Και πήγαινα πραγματικά κάθε μέρα για 2-3 μήνες εκεί. Έπαιρνα με τα μάτια μου, με τα αυτιά μου, με τις αισθήσεις μου, άκουγα τις συνομιλίες του Καλόγερου με τους πιστούς, ζούσα ανάμεσα σε όλα αυτά έτσι σαν αόρατος. Και κάποια στιγμή ένιωσα ότι έχω πολύ υλικό μαζεμένο, συναισθηματικό υλικό μέσα μου, αλλά έπρεπε να έχω και μια ιστορία. Αν κάτσεις να γράψεις, πρέπει να έχεις μια ραχοκοκαλιά. Άλλο είναι η συγγραφή και άλλο είναι η περιγραφή. Έτσι. Η ραχοκοκαλιά της ιστορίας που θα την απλώσεις μετά και θα την συνθέσεις με όλες αυτές όλα αυτά που έχεις περικοπιάσει. Περνάει, έχει περάσει αυτό στο βιβλίο το συγκεκριμένο, γιατί λέμε τη δεξιά τσέπη, σωστά, μια ατμόσφαιρα, εικόνες, έντονες. Ναι, δεν μπορούσα να γίνει αλλιώς, γιατί το ζήσα πολύ καιρό. Και μετά έκανα και πάρα πολύ καιρό να ζω μέσα στη σκέψη μου για να δω ποια θα είναι αυτή η ιστορία που θα είναι η ραχοκοκαλιά. Ώσπου ξυπνάω ένα πρωί, ανοίγω τον υπολογιστή να δω τα νέα και βλέπω ότι είχε πεθάνει τη νύχτα ο Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος. Και όταν το διάβασα αυτό, μου έρχεται η φράση «Τη νύχτα που πέθανε ο Αρχιεπίσκοπος γέννησε η Σύση». Λέω, τι ωραία φράση. Έκανα 3 κουτάλια σαν θρεμμένα το τυπάκι. Λέω, ωραία φράση. Να αρχίσει έτσι μια ιστορία. Ας πάω να τη σημειώσω και ανοίγω ένα Word κείμενο στον υπολογιστή, να τη σημειώσω και δεν ξανασηκώθηκα ποτέ από τον υπολογιστή. Σηκωνόμουν για να φάω να κοιμηθώ και ξανά. Μανά 21 μέρες. Σαν την κλωσού που κάθεται, 21 μέρες βγήκε χυμαροδός αυτή η νοβέλα. Και από τότε ξεκίνησε με πήρε κάτω από πόλη. Γέννησε λίγο σαν εκείνον τον Καλόγερο που είδατε. Ας σας πω. Έχει στοιχεία. Ο Βικέτιος, όπως το περιγράφω, έτσι, ένας αδύνατος, καχεκτικός, ανεμικός, Καλόγερος, έτσι, τον χρησιμοποίησα τον Βικέτιο, σαν φιγούρα, σαν φυσιογνωμία. Και μάλιστα Βικέτιο λένε και τον μοναχό που είναι στο μοναστήρι. Δεν του έλασα ούτε όνομα. Γιατί όταν άλλαζα το όνομα μου άλλαζε όλη η ατμόσφαιρα. Και δεν μπορούσα να γράψω. Η ταινία που σας φάνηκε. Θα σας πω. Όταν το πήγα το βιβλίο στο Βικέτιο, το κανονικό Βικέτιο, να το διαβάσει, το διάβασε και μου είπε βλακίες, αηδίες και ψευτιές. Δεν ξέρω. Δεν το συζητεί, δεν του άρεσε ακριβώς. Ψευτιές. Μου καταφέρει το λέει εσύ. Όλα τα ονόματα, έτσι. Όλα τα ονόματα. Εμένα αυτό μου αρέσει να κάνω. Ζω και συνθέτω τη ζωή με τον μύθο. Αν έχετε διαβάσει το ίδιο με δόντια, είναι η ιστορία ενός προσώπου που είναι τελείως επινοημένο. Είναι το τρίτο μου βιβλίο αυτό, που επινόησε από το Κωνσταντίνο. Ο Κωνσταντίνος όμως ζει μέσα σε μια εποχή που είναι δομημένη, γνωστή σε μένα, το 1912-1944, και λέει την ιστορία της ζωής του, της επινοημένης ζωής του, σε συνάρτηση με την πραγματική ιστορία και δεν ξέρεις πού λέγεται το πραγματικό με το... Αυτό με βοηθάει πολύ. Και το κάνουμε και στα εργοτεχνικά εργαστήρια στους μαθητές του έρχονται. Τρίτο βιβλίο, πήγα στο τρίτο βιβλίο. Δεν πήγες με δόθια. Μετά άρχισα λίγο έτσι να γράφω πιο έντονα. Είχα πολλά μαζεμένα, γιατί είχα κάνει μια 15ετή έρευνα και είχα πολλά μέσα μου. Οπότε για μερικά χρόνια... Για μερικά χρόνια έγραφα έτσι πυρετοδότηση.
πήγα στην Κωνσταντινούπολη. Έζησα λίγο, συναναστάθηκα με τους Ρωμιούς και έγραψα την Άλωση της Κωνσταντίας. Την Άλωση της Κωνσταντίας την έγραψα για να κάνω διάλειμμα, ευχάριστο για τον εαυτό μου. Είναι ένα βιβλίο που έχει χιούμορ και μια ιστορία μιας Ρωμιάς της Κωνσταντινούπολης που η κόρη της παντρεύεται έναν τουρκόσπορο και παθαίνει σοκ η Κωνσταντία. Και είναι και το μόνο βιβλίο που έγραψα το οποίο είχα προαποφασίσει τον τίτλο. Είπα θα γράψω ένα βιβλίο που θα έχει αυτό το τίτλο. Ενώ όλα τα άλλα, ο τίτλος έρχεται μέσα από την ιστορία. Και σιγά φτάσαμε ως εδώ. Δεν θα σας τα πω όλα τα βιβλία ένα προς ένα, γιατί να κάνουμε και συζήτηση. Και τώρα έχουμε το υποπόταμη συντροφιάς. Αν θες να σταθεί λίγο σε αυτό, είναι το τελευταίο. Ναι, είναι μια ιστορία απλή και καθημερινή ανθρώπων απλών στο χωριό. Επειδή ασχολούμαι τα τελευταία 3 χρόνια πολύ εντατικά με το μαστίχι και είμαι μαστιχοπαραγωγός στην τοπική ένωση και επειδή με βοηθεύει, όπως καταλάβατε, η ανθρωπολογική έρευνα και ασχολούμαι με τους ανθρώπους που παρατηρώ, αυτό με έλκει ένα παραπάνω το θέμα, διότι η UNESCO έχει καταγράψει ως άειλη πολιτιστική κληρονομιά όλη την ανθρωπολογία και τις κοινωνικές συνήθειες και την εργασία γύρω από το μαστίχι. Οπότε, εγώ πάντα κοιτάω με περιέργεια τους ανθρώπους αυτούς που ενσαρκώνουν αυτή την πολιτιστική κληρονομιά χωρίς να το καταλαβαίνουν, χωρίς να το ακουσίως. Και λέω τώρα, άραγε αυτός καταλαβαίνει τι κάνει, καταλαβαίνει πόσο σημαντικό είναι η ανθρωπότητα. Δεν το καταλαβαίνει. Και τους βλέπω με ένα άλλο μάτι. Και οι ιστορίες που παράγονται είναι τελείως από αυτή τη ματιά παραμένεις. Και τώρα έγραψα μια ιστορία για ένα ζευγάρι, με σύντικο ζευγάρι ανθρώπων, οι οποίοι ήταν άνθρωποι λαϊκής συνοικίας των Αθηνών, αλλά πολύ επιτυχημένοι κάποτε, εργολάβοι, επαγγελματίες κτλ. Ο άντρας μετά φαλήρισε στην κρίση, γύρισαν στο χωριό πίσω να καλλιεργούν τους σκήνους και έχουν ξυπνήσει έναν Αύγουστο μια μέρα και μέσα στο σπίτι, ενώ όλη η περιοχή γύρω-γύρω από αυτό που λέει μαστίχη, μέσα στο σπίτι τους βρωμάει ψωφί. Και ψάχνουν να βρουν ποια είναι η πηγή της βρώμας της ιστορίας, που έχει ψωφισοποτικός, που είναι ενώ το απομακρύνει. Και όσο φαίνεται απλό στην αρχή ότι ένα ποντίκι πέθανε, ψόφισε να το πετάξουμε, τόσο περνάνε οι μέρες, δεν το βρίσκουν, η ιστορία μεγαλώνει, εξαφανίζεται, ξανάρχεται κτλ. Και εξελίσσεται η δράση για να βγαίνουν στην επιφάνεια οι σχέσεις τους και τα προβλήματα της ζωής. Μέχρι να έρθει το τέλος που έχει αυτό είναι έντονα συμβολικά, νομίζω, αυτά που συμβαίνουν. Βλέπω ήδη πρόσωπα έτοιμα να ρωτήσουν διάφορα πράγματα. Αυτό είναι και το ζητούμενο, νομίζω. Ήδη, κύριε Σιούλα, σας κοιτάω κάπως να κάνετε αναφορά, αν θέλετε, αλλά θα ρωτήσω εγώ κάτι πρώτα. Βασικά δεν είναι ακριβώς ερώτηση. Υπάρχει μια ενδιαφέρουσα ιστορία πίσω στον χρόνο με ένα ποδοσφαιρικό αγώνα που νομίζω ότι βρίσκεις εσύ πίσω, αν θέλεις, από αυτή την ιστορία, μετά από πολλά χρόνια, ανάμεσα σε μια ελληνική και μια τουρκική ομάδα και αν ήθελες να κάνεις μια αναφορά σε αυτό. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ιστορία. Ωραία, ευχαριστώ. Ωραίο θέμα. Το 1930 που ο Κεμάλ και ο Βενιζέλος υπέγραψαν το σύμφωνο ελληνοτουρκικής φιλίας, 8-9 χρόνια μετά από την καταστροφή του Πλασιατική, άρχισαν να προσεγγίζονται οι διώκτες και στη Χίρ υπήρχε μια ομάδα που λεγόταν Λέλαπα. Και κανονίστηκε ένας ποδοσφαιρικός αγώνας, ο πρώτος ποδοσφαιρικός αγώνας μεταξύ του Λέλαπα και της Καρσία Γκάρ από τη Σμύρνη. Να έρθει η Καρσία Γκάρ στη Χίρο να παίξουν ποδόσφαιρο.
Ήταν τόσο ενθουσιώδες το κλίμα που ήρθαν από την απέναντι αρχή 2.500-3.000 οπαδοί μαζί με δημαρχαίους, με επιμελητήρια, εφορικούς συλλόγους να κάνουν επαφές με τυχείο. Η Χίος είχε σημειοστολιστεί με τουρκικά και ελληνικά σημαίακια, επισημότητες, χωρί εθνική ύμνη, αγκαλιές. Ήταν το κλίμα πανηγυρικό και πολύ φιλικό. Και πάνε στο γήπεδο και με το που αρχίζει το παιχνίδι, σε 3 λεπτά γίνεται μια κατακλυσμιά βροχή και διακόπτεται. Εγώ αυτά τα διάβασα στις τοπικές εφημερίδες του 1930-31, ναι. Δεκέμβριος. Πηγαίνοντας παρακάτω στη μελέτη μου, περνούσαν τα χρόνια των μελετών, αλλά και τα χρόνια τα δικά μου της ζωής, και είδα ότι το παιχνίδι αυτό είχε μείνει σε εκκρεμότητα, δεν είχε επαναληφθεί ποτέ. Οπότε το 2014-2015, δεν θυμάμαι ακριβώς, οργάνωσα μέσω του Λέλα Πατησπίου που είχε ξανασυσταθεί ως ομάδα και της Καρσίακα απέναντι που υπήρχε από τότε ανελιπώς, αδιαλείπτος και είναι και μια ομάδα μεγάλης κατηγορίας εθνικής, επαγγελματική, να κάνουμε τα υπόλοιπα 87 λεπτά του παιχνιδιού. Οπότε κάναμε μια καταπληκτική συγκινητική συνάντηση που λεγόταν 87 λεπτά, 84 χρόνια μετά. Νομίζω υπάρχει το ντοκιμαντέρ. Ήρθαν κάποιοι Τούρκοι ντοκιμαντέρίστες, το έχουν κάνει ντοκιμαντέρ, θα το βρείτε στο YouTube και με εθνικούς υπότιτλους. Λέγεται 87 δακικά. Δακικά είναι τα λεπτά στην Τουρκία. 87 δακικά. Και ήρθαν πάλι από τη Σμύρνη τα καραβάκια που δημοκρότησαν πολλές χιλιάδες άνθρωποι. Το παίξαν αυτό το παιχνίδι. Ναι, πολύ συγκινητικό. Νομίζω από τα πιο συγκινητικά που έχουμε κάνει εκεί στο νησί. Και δυστυχώς, ας πούμε, να βλέπετε ότι μας δείχνουν τις αντιπαλιότητες και όχι την ομορφιά. Μπράβο, Πελαγώδη. Κάτι ακόμα ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί στο είπα και πριν ιδιωτικά και γενικότερα νομίζω ότι περισσότεροι μπορείτε να το διακρίνετε. Μου βγάζεις μια απίστευτη ηρεμία, παιδί μου, στο λόγο, στον τρόπο, γενικότερα στην μουσιολογία σου. Το οποίο με μια πρώτη σκέψη οφείλεται σε αυτόν τον τρόπο ζωής, στον τρόπο ζωής που έχεις επιλέξει τα τελευταία αρκετά χρόνια. Που είναι όχι ιδιαίτερος, αλλά δεν συνηθίζεται, αν θέλεις. Υπήρξαν καθ' όλη τη διάρκεια της πορείας σου και της ζωής σου στη Χίο και στην Πολυσσό της Χίου δεύτερες σκέψεις. Δεύτερες σκέψεις για αυτό που επέλεξες. Να γυρίσεις στη Χίο, να κάνεις τόσο σημαντική δουλειά εκεί, αν θα ήταν διαφορετική η ζωή σου, δηλαδή στην πόλη, αν έμενες. Αν είσαι 100% εν πάση περιπτώσει σίγουρος για την επιλογή σου, την οποία το λέω γιατί πάρα πολύ το εκφράζουν στο λόγο τους, αλλά δεν μπορούν να το κάνουν ή δεν το κάνουν, δεν μπορούν να το κάνουν. Εγώ πάντοτε ήμουν ένας άνθρωπος και ακόμα είμαι ένας άνθρωπος που λειτουργούσε πάντα με την ψυχή. Αλλά επειδή σπούδασα και μαθηματικός και έχω και έντονα τη μαθηματική λογική παιδεία, το οποίο είναι και σπουδαίο εφόδιο για τη τέχνη αυτό. Πάντα λειτουργούσα με το όταν βρισκόμουν σε μια διασταύρωση της ζωής και είχα δύο τρόπους να διαλέξω, πάντα διάλεγα αυτόν τον δρόμο που έλεγε η ψυχή μου και μετά έβαζα το μυαλό μου για να με οργανώσει. Δεν έχω πράξει ποτέ κάτι διαφορετικό και δεν αναρωτήθηκα για ποτέ αν θα ήταν καλύτερα να πράξω κάτι άλλο, γιατί είμαι βέβαιος γι' αυτό. Μπορεί η βεβαιότητα να είναι ίδια των ανοήτων, αλλά νομίζω ότι όταν πράττεις με την ψυχή σου και αυτό που θες να κάνεις, είναι πάντα σωστά. Ακόμα και λάθος να αποδειχθεί, εκείνη την ώρα ήταν σωστό. Γιατί αυτό ήθελες. Τι να κάνουμε τώρα. Και αυτό μπορούσε να κάνεις. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε σαν άνθρωποι, σε όλα. Είναι κακό να κοιτάμε πίσω και να λέμε θα έπρεπε να κάνω κάτι άλλο τότε. Αυτό δεν μπορείς να το κάνεις.
Άμα μπορούσα να το κάνω. Ένα εργαστήριο το οποίο έχει χτίσει, ένας χώρος πολύ ιδιαίτερος στη Βορισσό συγκεκριμένα. Αν θα ήθελε να μας πεις γι' αυτό κάποια πράγματα, δεν ξέρω αν μπορούν τώρα όποιος θέλει δηλαδή να κανονίσει να επισκεφτεί το χώρο. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Είναι ένα μικρό σπίτι εδώ και απλά κάνουμε κάποια εργαστήρια. Είναι συνδυασμός λογοτεχνίας. Με τη γη, βασικά. Με τη γη, καλλιέργεια, αλλά με μια φιλοσοφία των μικρών καλλιεργειών, καθαρών, με προσωπική άσκηση στο να ασκούμαστε, να αντιστεκόμαστε από τη βιολεξία, στην απληστία, να είμαστε σε μικρή κλίμακα. Έτσι κι αλλιώς εγώ είμαι μικρής κλίμακας άνθρωπος. Είμαι γεννημένος σε νησί. Εγώ όταν πήγα στην Αθήνα πρώτη φορά, 17 χρονών, να σπουδάσω και μου είπαν ότι θα πάρω ένα λεωφορείο από το κτέλ του Κηφισού να πάω στην Πάτρα. Δεν το πίστευα. Ότι τα λεωφορεία πάνε στην Πάτρα. Μου φαίνονταν πολύ μακριά. Γιατί το νησί είναι τόσο. Νόμιζα τα λεωφορεία πάνε μέχρι το Πυργή. Μέχρι το χωριό. Δεν πάει στην Πάτρα τώρα. Άρα μιλάμε για άλλη κατάσταση. Και αυτό δεν έχει φύγει από μέσα μου. Και γι' αυτό και δυσκολεύω λίγο να προσαρμοστώ και στις πόλεις. Οποιοςδήποτε θέλει να παρέμβει, να κάνει κάποια ερώτηση. Πάτε, γεια σας. Να είστε καλά. Θέλω να πω κάτι. Αν με επιτρέπετε. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Το Ράσο, γιατί διάλεξε ένα πολύ ωραίο τίτλο ο κύριος Μακρυδάκης, η τσέπη του Ράσου. Το Ράσο δεν έχει τσέπες, αυτό είναι το Ράσο. Δεν έχει τσέπες. Λοιπόν, έχει το άλλο όμως παραμέσα, το ζωστικό, που εκεί είναι κρυφές οι τσέπες. Λοιπόν, πέρασα πάρα πολύ ωραία, εκπρόσωπος είμαι της Μετροπόλεως, αλλά είδα, αδερφοί μου, ρωτώντας ο κύριος Μακρυδάκης που βρίσκεται εδώ. Λέω, κλείται να είναι αυτός. Γιατί, λέω, ο άλλος που είναι. Μόλις ο δεύτερος. Αλλά όμως, γιατί να είστε καλά, καλή συνέχεια και συγχαρητήρια. Νομίζω για να μην είναι καλύτερα για όλους και σε όλους δηλαδή. Έχω έρθει στοιχείο δύο φορές. Έχω διαβάσει μόνο τα βιβλία σας. Τώρα θα ήθελα να πω το εξής. Εγώ, χωρίς να ξέρω αυτή την ιστορία σας, τι προσλαμβάνω εδώ από ένα κουτούτσικα βιβλία. Πρώτον, σε μερικά θέλετε να σώσετε τη γλώσσα της Χίου, τις συνήθειες της Χίου, τους καλλιεργητές, των ατελειών, τι κάνω καλά, τους καλλιεργητές των ατελειών, ξέρω εγώ, ό,τι ας πούμε χάνεται, ό,τι είναι πολύτιμο και χάνεται. Αυτό το είδα σε μερικά, σε αρκετούτσικα βιβλία. Στην Κωνσταντία, στην άλλη της Κωνσταντίας, εγώ είδα το εξής, όταν το 80 είχα έρθει στοιχείο, περίπου το 80, είδα χιώτες που ήταν φανατικοί εναντίον του Τούρκου. Δεν το είδα αυτό στη Λέσβο. Σκέφτηκα ότι αυτή η έρημη σφαγή ίσως έχει αφήσει κατάλοιπα. Και λέω, για πες ένας έξυπνο τρόπο που αυτός ο άνθρωπος βρήκε και χειρίστηκε την ελληνοτουρκική σχέση. Εγώ δεν ήξερα ότι ζήσατε στην Κωνσταντινούπολη, αλλά είδα έναν πολύ έξυπνο τρόπο που χειριστήκατε αυτό το θέμα. Τη σχέση Ελλήνων και Τούρκων. Ωραίο και ανατρεπτικό. Τι είναι η αλήθεια, ποιες είναι πραγματικά, τι είναι η αλήθεια για αυτές τις σχέσεις, που εγώ ταξιδεύοντας στα παράλια της Μικράς Ασίας είδα ότι μοιάζουν πολύ περισσότερο με τους Τούρκους από ότι με πολλούς Ευρωπαίους.
ματιά μου είναι αυτή, σας το έχω εγώ σαν αναγνώστη. Σε άλλα βιβλία, ας πούμε, στα απόνερα της Σοφίας, στο προηγούμενο, ενός λεπτού, δευτερόλεπτο. Βλέπω τώρα ότι εκ των προτέρων διαλέγεται ένα θέμα πολύ σημαντικό. Ας πούμε στο 1,5 δευτερόλεπτο φως. Τι γίνεται ρε παιδί μου, έχω μια πάρα πολύ δύσκολη παιδική ζωή. Μπορώ σαν ενήλικας να την αλλάξω. Μπορώ να την αποδεχτώ. Και έρχεται τώρα τα πόδερα της Σοφίας και μας λένε αυτό. Συνεχίζει και λέει, καθίστε ρε γονείς, θα αφήσετε τα παιδιά σας να μεγαλώσουν όπως θέλουν, να μην τα καναλιζάρετε εσείς. Και το δεύτερο στα πόδερα της Σοφίας. Λέω, καλά, αυτός περιγράφει τον εαυτό του. Γιατί εσείς δεν θέλετε να είστε ένας συγγραφέας που περιφέρεται, που προβάλλει το έργο του που. Ξέρω ότι αρνηθήκατε κάποια φορά να πάτε και στη Γαλλία. Όταν σας είπανε, μα θέλουμε να μεταφράσουμε το έργο. Είπατε, εγώ όμως δεν έχω. Λοιπόν, τι είναι τα απόνερα της Σοφίας εκτός του χρόνου. Η κατασκευή στη δική μας εποχή ενός συγγραφέα. Δηλαδή ότι τον κατασκευάζουμε, τα μέσα, η προβολή κλπ. Λέω, αυτός ο άνθρωπος επιλέγει θέματα και κάνει λογοτεχνία για να υπηρετήσει αυτό το θέμα που θέλει. Αυτά η δική μου η ματιά πόσα. Χαίρομαι, ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί είναι πολύ σημαντικό για μένα αυτό που λέτε. Παρόλο που τα θέματα έχετε πολύ δίκιο σε αυτό που λέτε, αλλά δεν τα επιλέγω ακριβώς. Αλλά μου βγαίνουν μπροστά μου. Δηλαδή, εγώ απλά ζω τη ζωή μου όπως θέλω και ξαφνικά βγαίνουν μπροστά μου τα θέματα. Δηλαδή, μπορεί ένας έρωτας με πήγε στην Ιταλία. Έμεινα εκεί 8 μήνες, έγραψα τα κανάλια της ερώτησης. Ένα τηλεφώνημα από κάποιον... Ένα τηλεφώνημα από κάποιον άνθρωπο που έχει σχέση με κάποιον, με τον λογοτεχνικό χώρο της Ελλάδας το σύγχρονο, μου ενέπνευσε τα απόνερα της Σοφίας. Δηλαδή, απλά αυτά που μου έρχονται, τα βιώνω και υπάρχει απλά ίσως μια ματιά από άλλη εστίαση, κάτι τέτοιο, ή πιο βαθιά, ας πούμε, ψυχογραφία. Γιατί πάντα βουτάω βαθιά μέσα σε μένα. Η φιλοσοφία η δικιά μου, που όλο το έργο στηρίζεται εκεί, είναι ότι ο άνθρωπος, αν μάθει καλά τον τόπο του, γίνεται παγκόσμιος. Και αν βουτήξει βαθιά στον εαυτό του, γίνεται πανανθρώπινος. Είμαστε οι εκπρόσωποι της ανθρωπότητας. Οπότε, ό,τι νιώθει η ανθρωπότητα, το νιώθουμε και εμείς, το έχουμε μέσα. Ο τόπος μας είναι ένας μεγεθυντικός παγκόσμιος όλης της κοινωνίας, όλου του κόσμου. Τα βασικά είναι αυτά. Για να γίνει ολοκληρωμένη προσωπικότητα, πρώτα και μετά συγγραφή και μετά καλλιτέχνης. Έτσι πιστεύω. Οπότε, αν μπορέσεις να ασκηθείς, να ζεις αρμονικά με το σύστημα, με το σύμπαν, με το χάος αυτό του κόσμου, του σύμπαντος κόσμου, σιγά σιγά συντονίζεσαι και σου έρχονται τα ζητήματα. Έτσι έχω νιώσει. Ό,τι είναι να έρθει, έρχεται δηλαδή. Τα άλλα που δεν ήρθαν δεν θέλουν, δεν υπήρχε λόγος. Επίσης δεν έχω σημειώσει ποτέ τίποτα, ούτε έχω γραφείο, ούτε έχω επιλογιστεί. Δεν ασχολούμαι με τη συγγραφή. Έχω ένα τηλέφωνο και κάνω καμία ανάσταση στο Facebook, πάρα στο σπίτι. Δηλαδή, όταν κάτι ζω, κάτι βιώνω, όλη τη ζωή που περνάει, δεν σημειώνω κάτι. Λέω ότι είναι να αξίζει και τη στιγμή που θα το χρειαστώ θα έρθει. Όταν
όταν μου ήρθε κάποια ιδέα ή κάποιος, αυτό που λένε οι άνθρωποι η έμπνευση, για μένα λειτουργεί, έχω μια εναρκτήρια ατμόσφαιρα, εικόνα, που θα με βάλει να κάτσω, να νιώσω όμορφα, να κάνω τη φωτιά που κάνει χρυσού, να νιώσω ότι θέλω να γεννήσω. Όταν έρθει αυτή η ώρα, θα πάω να ψάξω κάνα-δύο φίλους, θα βρω ένα λάπτοπ, θα κάτσω. Θα το πάρω κάνα μήνα, 2 μήνες και θα κάνω τη δουλειά μου. Δεν ασχολούμαι παραπάνω με το θέμα της συγγραφής, γι' αυτό και δεν με ενδιαφέρει η συγγραφική, ας πούμε, ιδιότητα και όλα αυτά. Και εγώ, ναι. Όμως νομίζω, από σένα το άκουσα πρώτη φορά, κάποιος είχε ρωτήσει για τη συγγραφή και είπες ότι είναι ασκούμενος. Ασκούμενοι είμαστε, ασκούμενοι, ναι. Γιατί και όχι μόνο στη συγγραφή, και στη γη, στην καλλιέργεια ασκούμενοι είμαστε. Γιατί μέχρι να πεθάνεις βρίσκεις και πειραματιστείς. Τώρα, ο συγγραφέας για μένα, επειδή μεγάλωσα, όπως σας είπα, και σαν παιδί με ένα μύθο στο κεφάλι μου, εδώ είναι πεθαμένη, νιώθω ότι είναι ένας τίτλος τιμής, ρε παιδί μου, που θα στον δώσει η ιστορία. Άμα τα έργα σου μείνουν και τα διαχρονικά και μετά από σένα, εντάξει, πάει εσύ συγγραφέα. Αλλά τώρα όλοι γράψουν. Όλοι οι συγγραφείς είμαστε. Εντάξει, ας είμαστε λίγο μετριόφρονες, ταπεινοί, προσελεγγυοσιωμένοι. Δεν είναι δυνατόν να έχει και τα 10.000 συγγραφείς τώρα σήμερα. Δεν ξέρω, ας πούμε. Άρα δεν αρκεί να ξέρεις, να μπορείς να γράφεις για να είσαι συγγραφέας. Χρειάζεται και κάποια συνήθως. Εντάξει, να γράφει. Πώς το εννοείτε, από ό,τι ξέρω. Ενώ να μπορείς να γράψεις καλά, να μπορείς να εκφράσεις καλά. Μπορεί να εκφράζεσαι καλά και μιλώντας. Εγώ ξέρω πολλούς λογοτέχνες που δεν θα γίνουν συγγραφείς ποτέ. Γιατί το συγγραφιλίκι είναι κάτι άλλο. Η συγγραφή είναι μια πιο διαδικασία, πιο πειθαρχημένη, πιο συνθετική. Θέλει κάποιες ιδιαίτερες δεξιότητες για να γράψεις μια ιστορία μεγάλη που να έχει κύκλους που ανοίγουν και κλείνουν, να συμπληρώνεται, έχει μια τεχνική, δεν είναι μια ξεγέλαση αυτό, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που είναι λογοτέχνες. Άμα κάνετε μια εκπλήρωση της ζωής σας, της καθημερινότητάς σας, θα ακούσετε λογοτεχνία εκπλήρωση. Ανθρώπους που αφηγούνται το παπά, που έχουν χιούμορ, που συγκινούν, έχω γνωρίσει πολλούς. Το θέμα είναι να μπορεί να ακούσει. Το βασικό εργαλείο του συγγραφέα είναι το αυτή. Η λογοτεχνία ζει μες στην κοινωνία. Κάποτε μου είχαν κάνει μια συνέντευξη στην Καθημερινή και είχα πει αυτό ακριβώς, ότι μας περιτριγυρίζουν χιλιάδες λογοτέχνες που δεν θα γίνουν ποτέ συγγραφείς. Και ότι πρέπει να ξέρεις να ακούς. Και η κυρία που έκανε τη συνέντευξη δεν ξέρει να ακούει και έβαλε τίτλο μας περιτριγυρίζουν χιλιάδες συγγραφείς. Καταλάβατε. Αυτό είναι το θέμα τώρα, ότι πώς επικοινωνούμε τους ανθρώπους. Τι λέμε και τι καταλαβαίνουμε. Ορίστε. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Καταρχάς, χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ. Λέγομαι Έφη Μυρακούλη, είμαι εκπαιδευτικός. Άκουσα από εσάς ότι ζείτε μέσα, η λογοτεχνία σας ζει μέσα από τις εμπειρίες σας. Εγώ τώρα, ως περίεργη, ήθελα να δω αν στα βιβλία σας, αυτά τα λίγα, 5 που διάβασα, τώρα έχετε γράψει και πάρα πολλά και δεν το προλαβαίνω, πού σας βρίσκω, πού σας βλέπω. Ξεκινάω τον ανάμεσα Δεκέμβρη. Εκεί βλέπω έναν νεαρό κοτσιδάκια με μια μηχανή, με ένα κασετόφωνο μπροστά που τριγυρίζει τους γεροντότερους και τους ρωτάει, είστε εσείς? Είναι φανερό. Λοιπόν, και μάλιστα μου άρεσε πάρα πολύ η απάντησή σας στην ερώτηση που σας έκανε ένας γέροντας να κόψεις τα μαλλιά σου. Τι είπα? Σας πέρασε για άλλον, από την άλλη κατηγορία των ανθρώπων. Και του είπατε, έτσι αρέσει στις γυναίκες. Και ησύχασε μετά ο γέροντας, λέει εντάξει. Άρα είναι άντρας. Λοιπόν, πάμε στο λαού Μαλή τώρα. Είστε Πέτρο. Κάνω λάθος. Ναι. Ο καθηγητής. Εγώ είμαι εγώ γιατί προσπαθώ να Θα σας διαβάσω τι λέτε. Λοιπόν, ο Πέτρος ο
συγκοληφθεί τελευταία, την γύριζε στην πιάτσα τους για να μαζεύει λέξεις. Είναι ο Μακρυδάκης αυτός. Έχει ιδιότητες που έκανα όλα. Σε πάντα, σε κάθε βιβλίο βάζω, σε ήρωες, στην κοινωνικά. Ναι, αυτό ο Πέτρος έχει δικά μου στοιχεία. Πάμε στο Θεού το μάτι. Ναι, είστε ο Κότσιφας. Ναι. Λοιπόν, ένας αξιμός είναι, λέει, με το μαλλί κοτσίδα και με μουσια. Εγώ σαν να βλέπω ένα Μακρυδάκι του παρελθόντος κάπως, αριστερό, που εκεί στην Αθήνα, ζούσε στην Αθήνα, αλλά μετακομίζει στο νησί, σε ένα χωριό, κοντά στη φύση και στη γη και γίνεται χαρουπομελοπαραγωγός. Λοιπόν, αυτό είναι στα πόνερα της Σοφίας. Αυτό είναι, ναι, μπράβο. Και πάω τώρα στα πόνερα της Σοφίας. Είναι πρόσφατο. Όπου βλέπω στο πρόσωπο του αφηγητή που είναι στο πρώτο πρόσωπο, που σε νεαρή ηλικία γίνεται πασίγνωστος συγγραφέας, μοιάζει λίγο και είσαι πολύ νεαρός, στα 35 σας. Ναι, πέρα ξεκίνησα. Κάπου εκεί γίνεται πασίγνωστος. Έστω και με παρένθετο συγγραφέα. Καλό. Το πατέρα του αφηγητή, έτσι έγινε γνωστός, που στο τέλος εγκαταλείπει την Αθήνα και πάει σε ένα χωριό κλπ. Μου μοιάζει πάλι η ιστορία. Και επίσης, διάβασα κάπου ότι κάποια στιγμή καταγράψατε όλα τα δέντρα της Αθήνας. Κάποια δέντρα της Αθήνας. Και το γράφετε και εδώ. Είναι γεγονός ότι καταγράψατε όλα τα δέντρα της Αθήνας. Όχι όλα. Σε μια μεγάλη διαδρομή, όταν έτυχε να είμαι στην Αθήνα για ένα διάστημα το 2018, έτσι πάλι μου έκανα κάποιες εκδηλώσεις. Επειδή τα πρωινά μου αρέσει να μεταβοληθείς και πάντα γίνονται εδώ τα δέντρα, πήγαινα και σε μια μεγάλη περιοχή από τον Ευαγγελισμό, εκεί το Κολονάκι πάνω, γύρω από τον άλλο. Κατέβαια τα δέντρα όχι τεράστιες, έχει πάρα πολλά. Έχει πάρα πολλά. Και είχα μαζί μου ημερολόγιο και έγραφα. Και το περιλάβατε στα πόνερα της Σοφίας. Έτυχε μετά από πολλά χρόνια να μου χρησιμεύσει σε αυτό το βιβλίο για να μου δώσει, να με βγάλει από το αδιέξοδο του ήρωα. Ήταν αυτό που τον εξάρτησε, τον οδήγησε στον εξαρτησμό. Τα πέτρα της Αθήνας. Και τώρα λέω να κάνω μια περιήγηση την άλλη εβδομάδα, τον μήνα 14 Απριλίου, εκεί στο Μέγαρο Μουσικής θα δώσουμε ραντεβού, η Κυριακή πρωί, να κάνουμε αυτή την βόλτα στα πέτρα. Έχει μανταρινές πέφτες βολιασμένα. Γερμονιές που έχουν βολιασμένα. Αλλά έχει και βασικά βέβαια, πλατάνια έχει. Κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι, παρακαλώ. Μισό λεπτά, να ανέβω εγώ μισό λεπτά. Μπορεί να πούνε όλοι. Προηγουμένως κάνατε με το χέρι να κατεβούμε κάτω. Δεν έχουμε καμιά αντίρρηση να κατεβούμε, αλλά υπάρχουν προβλήματα με τις σκάλες αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό. Πρωταπριλιά σήμερα νομίζαμε σαν ψέμα είναι όλα αυτά που μας είπατε για τη συγγραφική σας δραστηριότητα. Πραγματικά όμως τα βιβλία σας αποπνέουν τέτοια ευαισθησία, τέτοιο συναίσθημα που δεν το βρίσκεις σε άλλους συγγραφείς. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Επίσης, οι αναγνώστες σε σχέση με τους συγγραφείς βλέπουν άλλα πράγματα στα βιβλία. Που μπορεί ούτε καν να τους σκέφτηκαν οι συγγραφείς. Εγώ βλέπω ότι συνδέεται κάποια αντίθετα τους διεισμούς, αλλά με έναν αρμονικό τρόπο. Στο λαγού Μαλία, ας πούμε, το ατομικό με το συλλογικό, που φαίνεται και άλλο. Συνδέεται το χθες με το σήμερα, σε πολλά βιβλία. Τους χωρικούς με την εξουσία. Στον 1,5 ήταν και πέρα των άλλων και της ιστορίας φαίνεται και αυτό πολύ έντονα. Οπότε
Οπότε εμείς αυτό θα κρατήσουμε, ότι υπάρχει μια αρμονία στο έργο σας. Και ενώ οι δεισμοί δεν ενώνονται και τα αντίθετα, εδώ όμως ενώνονται και αφήνουν μια πολύ ευχάριστη χρειά, μια ευαισθησία και μια τρυφερότητα. Μάλλον υιοθετείτε, δεν ξέρω αν το διαβάσατε αυτό το βιβλίο της Πελισσόν, Γαλλίδα είναι, την ηθική της υπόλοιψης, γιατί υπολείπτεστε πραγματικά τη φύση, τη ζωή, την ανθρωπότητα, όλα μαζί. Ευχαριστώ. Αυτό είναι και ένα πρόβλημα της μαθηματικής παιδείας. Και φαίνεται στο έργο μου ότι έχω σπουδάσει μαθηματικά, αν κάποιος μπορέσει να το δει, γιατί στα δίπολα αυτά είναι βασικά στοιχεία σε πολλά βιβλία. Και στη δεξιά τσέπη του Ράσου που διαβάσατε, το συλλογικό πένθος, το προσωπικό πένθος, η εξουσία οικογενική, η εκκλησιαστική, το σημαντικό με το ασήμαντο, έτσι. Ναι, όλα αυτά. Τα απόλυτα της Σοφίας είναι η ιδιότητα, η συγγραφική με την ιδιότητα την αγροτική, του συγγραφέα που συγκρούονται μεταξύ τους. Εδώ στο τελευταίο, οπότε αν συντροφιάζει, έχει και εδώ που είναι η ευωδία του μασικού, η ισοβία του στοιχείου και το τι συμβαίνει μέσα μας και απ' έξω μας. Με έλκουν αυτά τα ζητήματα, τα δύσκολα. Το φως και το σκοτάδι. Το φως και το σκοτάδι. Στο 1,5 δευτερόλεπτο. Τι εγώ αυτό το βιβλίο το θεώρησα ότι ήταν το... Σημαντικό, ναι. Να ρωτήσω κάτι σχετικά. Είναι, φαίνεται, είναι ηλεκτρωτικός ο ρόλος του φάρου με τα σκοτάδια που εναλλάσσονται το φως. Τα σκοτάδια κρατάνε πολύ, το φως λίγο, αλλά είναι τόσο δυνατό ώστε μπορεί να λειτουργεί καταλυτικά για τα σκοτάδια, σαν κάθαρση. Είναι μια αισιόδοξη στάση και δική σας στη ζωή. Αυτό. Αυτό το βιβλίο γράφτηκε έχοντας ερεθίσματα από το φάρο του Κάβου Πάπα στην Ικαρία, ένα ακροτήρι στην δυτική μύτη της Ικαρίας, που πήγα στο Φαλοφύλακα για λίγο, έμεινα εκεί, καθυστέροντας καθήκοντος του Φαλοφύλακα, με άφησε, επειδή είχε διαβάσει κάποια βιβλία μου και τώρα του λέει τώρα έξω, μ' άφησε ο άνθρωπος να του κάνω τη βάρδια του και έφυγε, γιατί ήθελα να είμαι μόνος στο φάρο για να μπορέσω να στο συγκεντρωθώ. Πραγματικά έτσι είναι η κατάσταση εκεί, με το πόσο ανάβει ο φάρος, πόσο σβήνει, τα δευτερόλεπτα, όλα αυτά. Τον χρησιμοποίησα κιόλας στο Φαλοφύλακα, έκαναμε κουβέντες. Χρησιμοποίησα εννοώ, καταλαβαίνετε τρόπο. Απλά στην ερώτησή σας, αν είναι έτσι ο χαρακτήρας μου, προφανώς αυτό είναι, γιατί όταν χρησιμοποιείς αυτά που βιώνεις και τα συνθέτεις για να τα δώσεις και να τα αφηγείς με αυτόν τον τρόπο, προφανώς έτσι είσαι μέσα σου. Αλλιώς θα τα βάζεις κάπως αλλιώς. Δηλαδή παίρνω πραγματολογικά και πραγματικά στοιχεία που τα συνθέτω με επινοημένα γραμμικοπλασίες και τα βλέπω με έναν τρόπο που αυτό είναι. Έτσι ήταν νόημα. Οπότε, μάλλον ήταν ένα βιβλίο που μου νίκησε κάποια σκοτάδια, γι' αυτό το θεωρώ και πολύ ψηλά. Αλλά έχει μακροπερίοδο λόγο, δεν ξέρω αν σας δυσκολεύει ο μακροπερίοδο λόγο. Το 1,5 δευτερόλεπτο φως, οι άλλες της Κωνσταντίας, το Αρτή Στεφάνου, που το έγραψα πάνω σε ένα παραλήρημα ταλιμπανικής οικολογίας. Ήμουνα για 4 χρόνια ομοφάγος, έτρωγα μόνο φυτά από το τίμα. Και το δικό μου, 4 χρόνια ομοφαγία, έτρωγα μόνο αυγό γραστό, κάνα παξιμάδι, λίγο ρύζι για κατέβαια του ψημένου και όλα τα λαωνά για 4 χρόνια. Μέχρι που έπαθα πέφτα στα νευρά και έγραψα το Αρτή Στεφάνου, το οποίο έχει αυτό μακρό περίοδο. Όπως και το 1,5 δευτερόλεπτο φως, με πήρε τηλέφωνο ένας
ατελείες στο βιβλίο. Άρα έρχεται να σου Δεν μπορώ να πω αγαπημένο, γιατί και ο ίδιος με δόθηκε ένα αγαπημένο. Όλα είναι αγαπημένα μου, αλλά ξεχωρίζω κάτι για την τεχνοτροπία τους, για τη θεματολογία τους. Ας πούμε, η θεματολογία του και για την σημαντικότητά του ως προς την ψυχολογική διερεύνηση και απόδοση, θεωρώ αυτό. Και τον ίδιο Μελώδη. Για το θέμα της αφηγηματικής τεχνικής, θεωρώ την άλλη της Κωνσταντίας. Γιατί είναι μια αφηγηματική τεχνική. Όλα τα άλλα, από εδώ και από εκεί, έχουν δει ότι οι τρόποι αφήγησης είναι πεπερασμένοι. Πρωτοπρόσωποι, τριτοπρόσωποι, μπροστά-πίσω. Όλοι τι έχουμε χρησιμοποιήσει που γράφουμε διάφορους τρόπους. Στην Κωνσταντία υπάρχει μια αφήγηση που είναι μακροπερίοδος λόγος και μέσα στην πρόταση υπάρχουν εγκυβωτισμένες τριών ειδών αφηγήσεις. Είναι η ηρωίδα που αφηγείται, τι της αφηγείται ο γαμπρός της μέσα στο γράμμα και ο αφηγητής αφηγείται πώς η ηρωίδα αντιδρά και πώς αντιδρά και η ακροάτριά της σε αυτά που τους αφηγείται. Δηλαδή υπάρχει μια αλληλουχία, είναι μια μπαμπούσκα, πώς δεν το αφηγηματική. Και γι' αυτό το ξεχωρίζω σε αυτό το βιβλίο. Ναι, αλλιώς δεν μπορώ να πω ποιο είναι το αγαπημένο μου. Έχεις και ιδιαίτερη σχέση και με την Ιταλία, έτσι. Υπάρχει σύνδεσμος, ας πούμε. Εγώ θυμάμαι χρόνια, καιρό που πήγαινες. Πάω ακόμα πάω. Τώρα είμαστε δίπλα τα νησιά και πάω. Ένα από τα πιο αγαπημένα μου βιβλία σας και γενικά αγαπημένα μου βιβλία είναι η Εξάρτητα της Επικουράσου. Θα ήθελα να μου πείτε για τη μεταφορά του βιβλίου σε ταινία. Όταν την είδα, δεν με απογοήτευσε καθόλου. Ίσα-ίσα με έκανε να ξαναδιαβάσω άλλη μια φορά το βιβλίο, γιατί ήταν εξαιρετική. Φώτισε πτυχές του βιβλίου, από λίγες περιπτώσεις μεταφοράς του βιβλίου στην ταινία, ήταν αυτό, φώτισε πλευρές του βιβλίου που δεν τις είχα αντιληφθεί εδώ. Ξαναδιάβαζα το βιβλίο και το αντιλήφθηκα αλλιώς. Τι έχετε να μου πείτε για αυτό? Αγαπημένο βιβλίο της Επικουράσου, το έχω συζητήσει πάρα πολύ. Η δεξιά της Επικουράσου ήταν. Σας είπα την ιστορία του βιβλίου, έτσι, πώς βγήκε. Όταν βγήκε αμέσως όμως, τον ίδιο μήνα μέσα, με πήρε τηλέφωνο ο Γιάννης Λαπατάς, δεν τον ήξερα, μου συσκήθηκε ο άνθρωπος και μου είπε ότι θέλει να το κάνει ταινία. Εγώ τότε ακόμα δεν ήξερα ότι μπορώ να γράψω βιβλία, όχι ότι μπορώ να γίνει ταινία. Και έτσι πολύ χάρηκα αυτό, αλλά έλεγα πώς θα γίνει ταινία, δεν μπορούσα και να το διανοηθώ πώς θα γίνει ταινία. Αυτό που έγινε το 2009. Ο Λαπατάς λοιπόν μέχρι να κάνει το σενάριο, να βρει λεφτά, να έχουν όλοι οι πλανήτες στη σειρά, γιατί ο κινηματογράφος είναι μια τέχνη που πρέπει να καταλαβαίνετε. Το βιβλίο γράφτηκε σε 21 μέρες και η ταινία έγινε σε 9 χρόνια. Ναι. Και ήταν και για μένα πολύ ωραία εμπειρία. Τα γυρίσματα, πήγα στην γιατρία. Μου έλεγε ο Λαπατάς, εσύ γράφεις και το Βαμπόλι βυθίστηκε. Εγώ άντε να το κάνω ταινία τώρα, το κάνω εικόνα. Η συγγραφή γράφεται. Εκεί και εμείς πρέπει καλούμαστε να... Έχω μια θεώρηση που με δείχνει κάπου. Τέλος πάντων, ο Γιάννης Λαπατάς έκανε μια ταινία πολύ ωραία που σεβάστηκε όλη την ατμόσφαιρα του βιβλίου. Ήταν αυτό το ζητούμενό του. Από την αρχή μου είπε ότι εγώ θέλω να υπηρετήσω το βιβλίο. Προσωπικά δεν ανακατεύομαι στην τέχνη άλλων ανθρώπων που πάνε τα άλλα παρακάτω, είτε στο θέατρο, είτε στο κινηματογράφο. Χαίρομαι που τους αρέσει και τους εμπνέει και θέλουν να τα πάνε παρακάτω, αλλά δεν ανακατεύομαι ούτε σεναριακά, ούτε σκηνοθετικά.
άμα κάνετε επιτυχία θα είναι δικιά σας, άμα κάνετε αποτυχία θα είναι δικιά σας. Αυτό ήταν πολύ επιτυχημένο από σπάνιες περιπτώσεις που ακούω ανθρώπους που λένε. Πάντα οι άνθρωποι λένε ότι η λογοτεχνία είναι η ανώτερη των. Γιατί τώρα, γιατί διαβάζεις το βιβλίο και το κάνεις στη σκηνοθεσία. Μετά έρχεται ο κάθε πατάς κάνει τη παιδιά του, σου φαίνεται υποδέστερη. Σου φαίνεται αλλιώτικη, διαφορετική. Αυτό ήταν τώρα πολύ ωραίο. Απάντησα σε καμία ερώτηση ή. Μα μου φάνηκε και πολύ ωραία και μου φάνηκε και πολύ ωραία εμπειρία όλη η διαδικασία του να γυριστεί. Μου φάνηκε μαγικό. Μαγικό μου φάνηκε. Κάτι τελείως διαφορετικό όμως από το θέατρο. Στο θέατρο ομολογώ ότι ένιωσα πιο. Δηλαδή την πρώτη φορά που είδα δικό μου έργο στο θέατρο ήταν όταν η Βαγενά με τη Γερασιμία μου κάνανε την άλλη της Κωνσταντίας. Και πήγα στο θέατρο και κλαίω. Γιατί συγκινήθηκα πάρα πολύ, επειδή βλέπεις ανθρώπους που ήρωες που τους έχεις επινοήσει να είναι ζωντανοί. Και λες, τι έγινε τώρα, τι είναι αυτό. Όταν είχαμε πάει για άλλη παράσταση στην Αθήνα, είδα την Ελένη Γερασιμίδου να τρέχει στην αγκαλιά του και να λέει «Γιάννη μου, σε μόνο που δεν έκλαψε, συγκινημένη». Θέλω να πω αυτό που σου είπα, ότι νομίζω ότι διατηρείται και καλή σχέση μετά από αυτήν την ταινία. Και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Δεν ξέρω αν έχει κάποιος άλλος κάποια ερώτηση. Ναι, παρακαλώ. Πολύ. Αν θέλετε μόνο λίγο να φωνάξετε, για να ακούσουμε και οι υπόλοιποι από εκεί. Κύριε Μαυριδάκη, να σας καλωσορίσω για δεύτερη φορά, γιατί τα είπαμε λίγο πριν. Να σας πω ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε εδώ μαζί μας σήμερα και να μοιραστούμε μια ιστορία που ζήσαμε με τον Γιάννη Πισούλο στο νησί σας. Θα δώσω μετά το λόγο. Έχω υποτροπιάσει, ξαναπέσει. Εγώ για πρώτη φορά, ο Γιάννης για δεύτερη. Και θέλω να τη μοιραστούμε την ιστορία, γιατί μπορεί να μας πείτε ότι ήσασταν εκεί. Δεν ήταν. Το είπες. Όχι, δεν το είπα. Απλά θυμάμαι το ακροατήριο. Τέλη του 11. Αν με διαψεύσετε, εγώ θα το χαρώ. Τέλη του 11 κυκλοφόρησε το βιβλίο «Στοιχείο με τον Ανατόλ Ντεμεϊμπόν». Ποιο βιβλίο? «Στοιχείο με τον Ανατόλ Ντεμεϊμπόν», από τις εκδόσεις Φαρκουλάς. Ο Ανατόλ Ντεμεϊμπόν ήταν ένας Τσέχος βυζαντινολόγος που είχε γράψει στα γαλλικά, εκδόθηκε το 1956, ένα βιβλίο για τους δαίμονες, τους δερβίσιδες και τους Αγίους. Το πήρε παραμάσχαλα αυτό το βιβλίο ένας δημοσιογράφος και εκδότης, ο οποίος έζησε πολύ μεγάλο μέρος της ζωής του στη Λάρισα, και ήρθε στοιχείο γιατί αυτός ο Τσέχος έζησε πάρα πολλά χρόνια στοιχείο. Παντρεύτηκε τη Μαρία Στάγκαλα, το σπίτι σώζεται ακόμη στον κάμπο, εκείνη και ο τάφος της, και όταν αυτή πέθανε, αυτός έφυγε μαζί με τον υπηρέτη, έναν Ρώσο Νικολάη. Ήρθε λοιπόν να δει που έζησε αυτός και μετά το ταξίδι του αυτό, το τριήμερο, προέκυψε αυτό το βιβλίο. Πρόλαβε να το δει να εκδίδεται, δεν πρόλαβε όμως να το παρουσιάσει στοιχείο. Και πήραμε το αεροπλάνο με τον Γιάννη και ήρθαμε για ένα τριήμερο στοιχείο και το παρουσιάσαμε στον κάμπο σε έναν πολιτικό εκεί. Συνεργαστήκαμε με τον Θωμά τον Καραμουσιέ, τον Ξεναγό, και δεν θυμόμαστε και το όνομα ενός άλλου κυρίου που ήρθαμε και συναντήσαμε στη βιβλιοθήκη Κοραής, ο οποίος ασχολιόταν με την προφορική ιστορία, κοινωνική ανθρωπολογία και όλα αυτά. Δεν θυμόμαστε το επίθετό του. Για μας ήταν ένα ταξίδι που μας στιγμάτισε. Έγινε στο όνομα μιας φιλίας, δηλαδή εμείς το οργάνωσαμε και ήρθαμε εκεί. Μας δεχτήκανε με πολύ ευγένεια και χαρά. Και
πιστεύουμε ότι η Λάρισα με τυχείο έχει κάποια σχέση. Λοιπόν, και δεν το λέμε μόνο για την ονομασία του ως Πελληναίων, γιατί εδώ είχαμε αρχαία πολύ Πελλήνιο, Πέλληνα, στις όχθες του Ποινιού. Κοιτάξτε να δείτε τώρα τις συγκυρίες. Το βιβλίο αυτό που σας είπα, το Ανατόλη Ντεμεϊμόν, μεταφράστηκε το 1923. Από το 1956 μεταφράστηκε στα ελληνικά το 1923. Και πριν από 4 ημέρες παρουσιάστηκε στην Αθήνα, δηλαδή τι να σας πω, συνδέονται όλα μεταξύ τους. Στο βιβλιοπωλείο μιας νεαρής κοπέλας, η οποία έχει καταγωγή από τη Λάρισα. Θεωρούμε ότι συνδέονται όλοι, ότι έχουν κάποια σχέση Λάρισα και Χίος. Αυτά. Θα σας πείτε και όλα για αυτό. Σας γνώρισε κιόλας. Απλώς και μόνο να πω ότι αυτός που έγραψε αυτό το βιβλίο ήταν μεταξύ αυτών που μάλλον προσυδίαζε ο τρόπος της ζωής του με το δικό σας, έχοντας παράλληλα μια τεράστια δημοκρατική ικανότητα, δεν υπάρχει πλέον μεταξύ μας, είναι ο Αλέκος ο Ζούκας. Λοιπόν, με τον Αλέκο τον Ζούκα εμείς καθόμασταν εντός εφημεριδάδας, ο ένας μπροστά από τον άλλο κάποτε και δουλεύαμε μαζί. Και ατέλειωτες ώρες ακούγαμε τις αφηγήσεις του, οι οποίες κάποια στιγμή μορφοποιούνταν πέρα από την εκδοτική δουλειά και σε δουλειά έχει. Πολύ πρόσφατα κυκλοφόρησε ένα καινούριο βιβλίο του, μετά θάνατο, το οποίο θεωρείται από αυτούς που το διάβασαν ότι είναι μάλλον μια από τις εξαιρετικές στιγμές που αν ζούσε ο Αλέκος θα ήταν στόχος για να το ξεπεράσει στο επόμενο βιβλίο. Κάτι ανάλογο δηλαδή με αυτό που κάνατε κι εσείς. Του λέω ότι κυκλοφορεί από την αιστεία επίσης. Ναι, ακριβώς από την αιστεία. Το κρόξο του δικαιώνει το βιβλίο. Το καινούριο. Λοιπόν, όσο για τυχείο, εγώ όταν πρώτο πήγα, τότε που πρωτοσυναντηθήκαμε και ήταν λογικό να μην το θυμάστε, το 2004, ήταν η πρώτη φορά που πήγα στοιχείο. Και δεν το πίστευα ότι ένα νησί θα μπορούσε να μου αρέσει τόσο πολύ, ενώ δεν είναι στην προετοπίδα των τουριστικών, ας το πω έτσι, υποδοχέων όλων ημών των υπολείπων, στο Ελλαδιτό. Και μου άρεσε πραγματικά πάρα πολύ η Χίος. Όταν κατακάναμε αυτή την παρουσίαση, ήταν μια ευκαιρία απλά και μόνο για να ξαναπάμε στοιχείο. Κυριολεκτικά τότε. Και μάλιστα η αντιθετική σχέση βορράς-νότος της Χίου, που είναι δύο τελείως διαφορετικοί κόσμοι. Αν πας στο βορρά της Χίου, αισθάνεσαι περίπου ξέχα. Δεν σε δει κανένας. Και εξηγείται μετά. Αντίθετα με αυτό. Και πάση περιπτώσει, η Χίος είναι κάτι το οποίο μπορώ να πω απερίφανα στους όσους είμαστε εδώ, αν δεν έχουν πάει, να το κάνουν. Θα καταλάβουν πράγματα τα οποία και μέσα από το έργο σας καταδεικνύεται, αλλά και πολύ περισσότερο θα χαρούν τυχείο πραγματικά. Αξίζει. Και εμείς στη Θεσσαλία, γενικώς και με τη Λέσβο και με τη Χίο, έχουμε μια σχέση ως εωρής. Οπότε, καταλαβαίνετε, εκ βάθους της ιστορίας του αυτή τη σχέση. Και απικίστη, στο Πελληναίο απικίστη. Λοιπόν, από απικισμού. Ευχαριστούμε. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε εσείς? Όχι, δεν θέλω να ρωτήσω κάτι. Αν μπορώ να σας ρωτήσω κάτι να αποκτήσει ένα νόημα ίσως, αυτό που ακούσατε λίγο προηγουμένως, έχω μια δυσκολία στην ομιλία. Παρ' όλα αυτά, θέλω να πω το εξής. Νομίζω ότι αυτό που συνδέει την αφήγηση που ακούσαμε προηγουμένως σε σχέση με τον Αλέκο Ζούκα, και αν ταιριάζει με εσάς, είναι το εξής. Ο Αλέκος ήταν ένας λογοτέχνης της καθημερινής ζωής. Ζούσε όσοι τον συναντήσαμε, έχουμε την αίσθηση, εγώ είχα την ευτυχία να συναναστρέφω με περισσότερους λογοτέχνες αυτής της καθημερινής ζωής. Εσείς μετουσιώνετε, και νομίζω έχετε μια άποψη, και την είπατε όπως εδώ, ότι στην ουσία υπάρχουν πάρα πολλοί λογοτέχνες που δεν είναι συγγραφείς, και αυτό είναι μια αξία να το αναδεικνύεται. Ο τρόπος ακόμα που στείλατε αυτή τη σημερινή κουβέντα, νομίζω αποδεικνύει αυτό. Έχουμε την αίσθηση ότι συναναστραφήκαμε έναν άνθρωπο που είναι ένας λογοτέχνης μιας ζωής που τη ζούμε όλοι μας. Και είναι πολύ σημαντικό
να αναδεικνύεται αυτό. Αυτή είναι και η διαφορά σας, νομίζω. Γιατί καταλήγει μια εικόνα ενός συγγραφέα που είναι ο εμπνευσμένος, που μας βλέπει και μας δίνει τον καθρέφτη του, χωρίς να αποκλειώνει αυτή τη λογοτεχνία, αλλά υπάρχει και η δική σας ματιά και η δική σας ζωή, θα έλεγα. Το δικό σας βιώμα που μας κάνει αυτό που λες εσύ, ηρεμία. Γιατί αναγνωρίζουμε τον δικό μας τον εαυτό. Αυτό ήταν το σχόλιο και συγγνώμη να μην πω περισσότερο από αυτά που ήθελα. Κατακλείδα, Γιάννης. Ναι. Εγώ να πω ότι πραγματικά τον ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε εσάς που ήρθατε, ευχαριστώ τον Γιάννη, μακάρι να είσαι καλά, να ξανανταμώσουμε εδώ πέρα και να συνεχίσεις να γράφεις και να παραμείνεις αυτά όλα και ο Κύριος. Να είστε καλά, σας περιμένω και στοιχείο.